Κάθε το καρπούζι. Ό,τι θες. Το λέω για τη ζημιά. Μην μιλάς. Ο Χατζηδάκης ο Μάρκος είναι αυτός που περνάει τώρα. Είναι από τη Λέσχη Ρεθύμνου και αυτός. Ευτυχώς που υπάρχει τη Λέσχη Ρεθύμνου. Διαφορετικά δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ένα τέτοιο αγώνα. Τα περισσότερα αυτοκίνητα είναι από εκεί. Ένα μεγάλο ευχαριστώ.